Ορισμένο το... Μετά πήγαμε τον Ανέστη να πάρω τα πράγματα από κάτω, το αδέρφος στο παιδί. Και να μιλήσει. Δεν ήθελα να τα συζητήσει. Γιατί τι να έλεγα έτσι, ούτε με πολλά δεξιά. Και έλεγα Στέλλα και τι να μιλήσει. Ναι, μωρέ, κάτι θέλω να μου δώσει τώρα ζελάκι και... Επειδή έκανε τα φρύδια, κάνω το ζελάκι, κάνω τα φρύδια. Αυτό είναι πολύ πολύ. Και πολύ. Θα μακρύνει να μπορεί ξανά. Στο ένα με κλειστάκι πάλι και πολύ ωραία. Μαμά! Μαμά! Να σου πω κάτι. Μαμά! Να σου πω κάτι. Αύριο δεν θα βγεις να μας τα σχολεία έτσι πέρα. Και... Αυτό να μας το σχολείο, γιατί ακόμα να γυρθεί. Είναι σχημάτια πιο νωρίς, πολύ πιο νωρίς. Κολλάει αυτό. Έτσι είναι. Αύριο. Δεν έχω σχολείο αύριο. Πάμε. Μάζε βγήκε. Άντε. Γιάννη, το μαγάς. Θα πήγα στο...